Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας δείξω πως μπαίνουμε στα Windows 3.11 μέσα από το DOSBox. Ανοίγουμε το DOSBox και γράφοντας Mount ορίζουμε το γράμμα του σκληρού δίσκου και τη διαδρομή στον πραγματικό σκληρό μας δίσκο που μας λέει ότι φορτώθηκε. Αλλάζουμε το γράμμα στον εικονικό μας δίσκο και αλλάζουμε τον κατάλογο για να πάμε στα Windows. Μόλις μπούμε στον κατάλογο, δίνουμε την εντολή Win και μπήκαμε στα Windows 3.11. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα, δίνουμε Alt και F4 και κλείνουμε το πρόγραμμα. Για περισσότερες πληροφορίες, στο λογαριασμό έχει την Ακερασφόρος στο Facebook.